«Επιστρέψτε, Βαλμόν, επιστρέψτε. Τι κάνετε? Τι μπορεί να κάνετε στο σπίτι μιας γριάς θειάς που σας έχει ήδη κάνει μοναδικό κληρονόμο της? Εγκαταλείψτε την εξοχή, σας χρειάζομαι. Μου έχει έλθει μια έξοχη ιδέα και θέλω να σας εμπιστευτώ την εκτέλεση. Υποσχεθείτε μου ότι σαν πιστός υπότης δεν θα ρηχτείτε σε καμία περιπέτεια αν δεν φέρετε πρώτα σε πέρας αυτή. Θα υπηρετήσετε ταυτόχρονα τον έρωτα και την εκδίκηση και επιπλέον πρόκειται για μια ανηθικότητα άξια να γραφτεί στα απομνημονεύματά σας». Η κυρία Ντε Βολάνς παντρεύει την κόρη της. Είναι ακόμα μυστικό, αλλά μου το εμπιστεύτηκε. Και ποιον νομίζετε ότι διάλεξε για γαμπρό? Τον Κόμι τε Ζερκούρ. Ποιος θα μου έλεγε ότι θα γινόμουν η εξαδέλφη του Ζερκούρ? Ξέρετε τη γελία προκατάληψη που έχει ο Ζερκούρ με τη μοναστηριακή εκπαίδευση. Ακόμα και με τις 60.000 λίβρες εισόδημα που έχει και κοιλία δεν θα την παντρευόταν αν δεν είχε πάει στο μοναστήρι. Μόλις θα έχετε διαπλάσει αυτή τη μικρή, πόσο κρίμα θα ήταν να μην γίνει ο Ζερκούρ περίγελος του Παρισιού. Σημειώστε ότι η ηρωίδα αυτού του ρομάντζου υπόσχεται πολλά και ακόμη ότι σας τη συστήνω εγώ.